Τα φάρμακα και τα χειρουργεία που άλλαξαν το σώμα της δεν μπορούν να αλλάξουν τη βασική θεωρία ότι είναι και θα είναι για πάντα γυναίκα. Έχει αποφασίσει η Λιάγου Μιζάκη κάποια στιγμή. Μητσοτάκη θα φέρει στην Βουλή το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Θα φέρει να θεσπίσουμε και το γάμο. Εσύ τι θα κάνεις, θα ψηφίσεις ή όχι? Δεν έχω αποφασίσει. Δεν έχω αποφασίσει, λέει, θα το ψηφίσω. Καλησπέρα σε όλους. Woke Fiesta, πρώτη γραμμή άμυνας ενάντια στη Woke Agenda. Και σήμερα σας έχουμε ένα πολύ δυνατό θέμα. Θα ακούσετε μαρτυρίες παιδιών όσον αφορά την αλλαγή φύλου. Αλλαγή φύλου σε έφηβα παιδιά που έκαναν στην Αμερική. Απλά επειδή μπορεί να είπαν τη φράση ότι αισθάνομαι κορίτσι ή αισθάνομαι αγόρι αντίστοιχα, και βρέθηκαν ξαφνικά σε κλινικές αλλαγής φύλου και σε ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις. Ξεκινάμε με μια συγκλονιστική ιστορία. Το κορίτσι λέγεται Chloe Cole. Πάμε να δούμε τι είπε. Είναι αυτή εδώ η κοπέλα. The transitioner σημαίνει ότι πήγε να κάνει αλλαγή φύλου από κορίτσι σε αγόρι. Νόμιζε ότι γεννήθηκε σε λάθος σώμα. Τελικά έκανε λάθος και ξαναγύρισε και ξαναγίνε κορίτσι. Αυτό έγινε μέσω ορμονών. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα σκάνδαλα στην Αμερική, ιατρικά σκάνδαλα, και δεν θέλει να περάσουν όλοι αυτά που πέρασε αυτή. Στα 12 της είχε δυσφορία φύλου, όπως τη λένε κάποιοι ειδικοί. Δεν ένιωθε άνετα με τις αλλαγές που γινόντουσαν στο σώμα της. Την τρόμαζε η προσοχή των αγοριών και είπε ότι ήταν σαν αγόρι. Και ήθελα αυτή η σεξουαλική τάση να ξεφύγει από αυτή την τάση και κοιτούσε πιο πολύ να μοιάζει στα αδέρφια της από ό,τι στις αδερφές της. Έγινε τελικά transgender, έγραψε ένα γράμμα στο τραπέζι της κουζίνας, το άφησε στους γονείς της, οι οποίοι ανησυχήσανε. Και πίστεψαν ότι έπρεπε να ψάξει βοήθεια από γιατρούς, αλλά αυτό ήταν τελικά ένα λάθος. Την έστειλαν κατευθείαν σε οργανώσεις οι οποίες την εξανάγκασαν να κάνει πράγματα που δεν ήθελε. Ο ειδικός για θέματα φύλου είπε στους γονείς ότι έπρεπε να ξεκινήσει ορμονοθεραπεία για να γίνει αγόρι. Ρώτησε τους γονείς μια απλή ερώτηση. Θα θέλατε να έχετε μια νεκρή κόρη ή έναν γιο ο οποίος θα ζει στο σώμα του ως transgender, εν πάση περιπτώσει. Τελικά οι γονείς της πήραν την απόφαση να της κάνουν αλλαγή φύλου και εδώ έγινε θέμα του gender affirming care, που είναι η εγχείρηση αλλαγής φύλου. Της βάλαν τεστοστερόνη και έτσι άρχισε να γίνεται σιγά σιγά προς αγόρι. Σταμάτησε η περίοδος από ό,τι λέει και δεν μπορούσε να συγκεντρωθεί καν στο σχολείο. Είχε πόνους σε όλο το σώμα. Όταν έγινε 13, έκανε και ένεση τεστοστερόνης πρώτη φορά. Έκανε μόνιμες αλλαγές στο σώμα της. Η φωνή της θα είναι για πάντα πιο βαθιά. Είχε πιο μεγάλη μύτη, πιο μακρύ πηγούνι. Η δομή στα κόκαλά της θα είναι μονίμως πιο αντρική. Προεξέχει και το μήλο του Αδάμ. Και είναι άγνωστο αν θα έχει γονιμότητα σαν κοπέλα. Κοιτάζει στο καθρέφτη κάποιες φορές, αισθάνεται σαν τέρας. Έκανε διπλή μαστεκτομή στα 15, της έχει αφαιρέσει το στήθος. Όλα αυτά της τα είπαν οι ειδικοί του Gender Affirming Care για την εγχείρηση αλλαγής φύλου. Για να καταλάβετε για πόσες φορές έχουμε πει σε αυτή την εκπομπή μετά τα 18, ό,τι και αν γίνει. Πριν τα 18, τίποτα. Ναι, έκανα και τεστ για καρκίνο, δήθεν. Και ήταν φυσικά πλήρως υγιής, δεν υπήρχε τίποτα λάθος με το πώς αναπτύσσονταν το σώμα της ή το στήθος της. Απλά ήταν ανασφαλές έφηβο κορίτσι και αισθανόταν περίεργο γι' αυτό. Της έκαναν λοιπόν εγχείρηση αφαίρεσης στήθους. Δεν θα μπορέσει ποτέ να βυζάξει μωρό. Ντρέπεται να κοιτάξει τον αυτό του τον καθρέφτη πολλές φορές. Έχει σεξουαλική δυσφορία μέχρι και σήμερα και έχει μεγάλα σημάδια στο στήθος της. Δεν έγινε τίποτα για τα θέματα ψυχικής υγείας που είχε. Οι θεωρίες λέει ήταν λάθος. Τα φάρμακα και τα χειρουργεία που άλλαξαν το σώμα της δεν μπορούν να αλλάξουν τη βασική θεωρία ότι είναι και θα είναι για πάντα γυναίκα. Εντάξει, είναι ανατριχιαστικό το βίντεο, δείτε το ολόκληρο αν θέλετε. Πάμε να δούμε λίγο τον Άδωνη Γεωργιάδη, να δούμε τι μας λέει, γιατί βλέπετε όταν υπάρχουν τα λεφτά στη μέση, ξαφνικά μπορεί να αλλάξει στρατόπεδο από τη μία μέρα στην άλλη και από συντηρητικός να γίνεις προοδευτικός. Επειδή το έχει βάλει στην ατζέντα, γίνει προοδευτικούλης, έχει γίνει ο Άδωνης πλέον. Ο Βορύδης βγήκε ανοιχτά και είπε ότι αυτός δεν θα το ψηφίσει όταν έρθει, γιατί μαθαίνω ότι επεξεργάζεται από τη Νέα Δημοκρατία.
το νομοσχέδιο. Έχει αποφασίσει ο Κυριάκος Μητσοτάκης κάποια στιγμή. Ο Μητσοτάκης θα φέρει στην πλήρη το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Τι θα φέρει να θεσπίσουμε και το γάμο. Εσύ τι θα κάνει, θα ψηφίσει ή όχι. Δεν έχω αποφασίσει. Δεν έχω αποφασίσει, λέει θα το ψηφίσω. Και μετά θα το πω αυτό. Δεν είμαι αξιωματικά αρνητικό. Δεν είμαι αρνητικό, θα ψηφίσω. Και όταν έγινε το σύμφωνο συμβίωση, εγώ είμαι αντίθετο. Κακό ήμουν αντίθετο στο σύμφωνο συμβίωση των ομόφυλων ζευγαριών. Ασχολήθηκε με το σύμφωνο συμβίωση, ενοχλήθηκε με το σύμφωνο συμβίωση. Γιατί υπάρχει σύμφωνο συμβίωση. Μεγαλύτερη φασαρία. Δεν είναι μεγαλύτερη έκταση λέξη σε σήματα πράγματα που δεν πρέπει. Οι συμπολίτε μα έχουν ίδια δικαιώματα με εμά. Κανεί δεν λέει πια στην Ελλάδα ότι πρέπει να έχουν λιγότερα. Ναι, έχουν ίδια δικαιώματα έτσι. Στο θέμα τη υιοθεσία όμω τι γίνεται, Άδωνη. Έχουμε κάνει ένα βήμα μπρο. Όταν έρθω όμω θα σου πω. Άρα λοιπόν δεν έχει αποφασίσει ακόμα για το γάμο. Για το θέμα τη τεκνοθεσία υιοθεσία. Δεν υπάρχει γάμο υιοθεσία. Πακέτο, παιδιά, και γάμο και υιοθεσία, σύμφωνα με τον Άδωνη. Υιοθεσία. Η έννοια του γάμου είναι η οικογένεια. Ναι, ναι. Είδατε τι ωραία που δένει το πράγμα όταν πέφτει το χρήμα στη μέση. Θυμάστε στην προηγούμενη εκπομπή που η πρόεδρος των LCD γονέων μας έλεγε ότι δεν θα πούμε στο παιδί μας αν θα είναι αγόρι ή κορίτσι, θα αποφασίσει μόνο του. Όπως προηγουμένως το κορίτσι που είχε θέματα στην εφηβεία της, έτσι, και του κάνανε χειρίσεις αλλαγής. Διότι κατά βάση αυτή είναι η ατζέντα πολλών από αυτών, όχι όλων, πολλών από αυτών. Και αυτό δεν πρέπει να περάσει. Και όταν εμείς σας τα λέγαμε πριν από τις εκλογές για τη Νέα Δημοκρατία ότι είναι ο μπλε ΣΥΡΙΖΑ και ότι έχει ίδιες απόψεις με ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ, αδιαφορούσατε όπως αδιαφορούνται εδώ και 50 χρόνια. Τώρα θα τα φάτε στη μάπα όμως. Δεν κατεβαίνουν με τίποτα τώρα. Θα ψηφιστεί κανονικότατα. Περνάμε σε ένα βίντεο με πάνω από 50 detransitioners, πάνω από 50 άτομα τα οποία στην εφηβεία τους έκαναν αλλαγή φυλού. Δείτε εδώ πέρα πώς είναι η ψυχολογία τους αυτή τη στιγμή. Δείτε. Για να δείτε τι κακό κάνουν οι γονείς, πώς δολοφονούν εντός αγωγικών τα παιδιά τους. Είναι πάνω από 50 άτομα τα οποία άλλαξαν το φύλο τους και τώρα γυρνάνε πίσω στο αρχικό τους φύλο. Εδώ έχασε το πώς είναι, λέει, να νιώθεις πως να χάνεις το παιό σου. Δεν έχουμε τεχνολογία για να γίνουμε πραγματικά γυναίκες, λέει. Δεν μπορείς να αλλάξεις το φύλο σου, λέει. Και το προσπάθησε, λέει, και δεν γίνεται. Λέει για τις περιόδους, για το παίος, λέει, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Θα πρέπει να σου κάνουν για όλη τη ζωή θεραπεία ορμονών διαρκώς. Υπάρχουν και παρενέργειες. Μην αφήσετε τα παιδιά να κάνουν αλλαγή φύλου. Εδώ λέει πόσο βαθαίνει η φωνή. Εδώ φοβάται, λέει, να γυρίσει πίσω στο αρχικό του φύλο. Εδώ λέει το πώς ήμουν. Άρχισε, λέει, να αγαπάω τον εαυτό μου και έτσι έκανα επιστροφή στο φύλο. Γεννήθηκα, λέει, γυναίκα, πήγα να γίνω άντρας και τώρα κάνω transition. Δυστυχώς πρέπει να αφαίρεσαι και αυτή η στήθος. Αυτό είναι κορίτσι, έγινε προς αγόρι, ξαναγυρνάει πάλι. Στα 18 ξεκίνησε τις ορμόνες. Δείτε, ακόμα και στα 18 μετά μπορούν να αλλάξουν γνώμη. Δυσφορία, λέει, φίλου, είχε τεστοστερόνη και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτό το βίντεο πρέπει να το δείτε ολόκληρο. Έχει 50 μαρτυρίες, έτσι, για να καταλάβετε πώς η woke agenda και η προοδευτική πουλάνε παραμύθι σε κόσμο που δεν θέλει κατά βάση να αλλάξει φύλο, που σεξουαλικά είναι ok, αλλά επηρεάζεται από όλους αυτούς που το παίζουν δίθεν επανάστατες, ενώ κρύβεται ολόκληρη βιομηχανία αλλαγής φύλου από πίσω για να κονομάνε χοντρά λεφτά, και στο τέλος καταλαβαίνουν ότι έκαναν τεράστιο λάθος και επιστρέφουν στο αρχικό τους φύλο. Πέρα από τις ορμόνες και πέρα από πράγματα τα οποία δεν φαίνονται και που μπορούν να κάνουν κακό στο σώμα και στη ψυχική υγεία, κάποιοι κάνουν ακόμα και αφαίρεση οργάνων, είτε στήθους είτε αντρικού μορίου,
Και αυτό είναι μη αναστρέψιμο. Δυστυχώς. Και ακόμα λοιπόν και στα 18, όπως είπε ο προηγούμενος, είναι πράγματα τα οποία μπορεί να τα κάνει κάποιος και να τα μετανιώσει. Και σε καμία περίπτωση στην εφηβεία και σε καμία περίπτωση κανένας γονέας δεν πρέπει να υπογράψει και να γίνουν αυτά τα έσχη που γίνονται στη Μεγάλη Βρετανία, στην Καλιφόρνια και σε κάποιες άλλες πολιτείες της Αμερικής. Εδώ για τις ορμόνες λέει. Γιατί πρέπει να δίνετε ορμόνες, λέει, σε κορίτσι για να αλλάξει. Αν λες ότι το παιδί πιστεύει ότι είναι κορίτσι, γιατί πρέπει να του δώσεις ορμόνες. Λέει, αν είναι άντρας και πιστεύει ότι είναι κορίτσι, άστο να νομίζει ότι είναι κορίτσι, λοιπόν. Γιατί το δώσεις ορμόνες. Γιατί επηρεάζεις την ανάπτυξη του παιδιού. Είναι επιλογή του. Γιατί βάζεις χημικά στο σώμα του παιδιού. Γιατί βάζεις ενέσεις με χημικά στο σώμα του παιδιού. Που θα επηρεάσουν τη φυσική ανάπτυξη του παιδιού. Δεν υπάρχει λόγος να το κάνεις αυτό. Αυτό είναι ο Τζο Ρόγκαν. Αντίστοιχα, όπως δεν δίνεις κινητό τηλέφωνο σε ένα 7χρονο, δεν το κάνεις και αυτό. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει. Τα τρανς παιδιά, λέει, είναι συνεπή, λέει, όταν δηλώνουν την αλλαγή φίλου τους. Άκου, τι λέει συνεπή. Είδατε τις μαρτυρίες των παιδιών προηγουμένως. Τι λέγανε. Για ποια συνέπεια μιλάμε, έτσι. Το είχαν μετανιώσει. Λέει, είναι μεγάλη γενικοποίηση αυτό που κάνεις. Μιλάς για πολλούς ανθρώπους. Βλέπετε τι παραμύθια λένε και όλα αυτά μόνο και μόνο για να οικονομήσουν, μόνο και μόνο για να διασπείρουν την ιδεολογία τους. Κοίτα, είμαι η Leslie και τα pronouns μου είναι they, them. Όλοι they, them. Non-binary awareness week. Κανένα awareness week. Aware είναι μόνο στο κεφάλι σας. Κοίτα εδώ πώς κάνουν grooming σε μικρά παιδάκια. Ένας δάσκαλος σε μικρά παιδάκια, όταν οι γονείς μου με ρωτάνε αν είμαι LCD. Ω, μου αρέσει αυτή η ερώτηση. Αυτή είναι η σελίδα Gays Against Groomers, που είναι LCD άτομα, λένε κατά του grooming σε μικρά παιδιά. Αυτοί είναι μαθητές του, μαθητές δημοτικού. Απίστευτο. Και λέει, αν έχεις στόχο να κάνεις τα παιδιά να έρθουν σε σένα και να μιλήσετε για το σεξ, υπάρχει μια λέξη για αυτή. Groomer! Αυτό είσαι groomer. Επίσης, η ίδια σελίδα στο Instagram, κάντε τους follow οπωσδήποτε, μας δείχνει έναν τυπά εδώ πέρα που λέει, δείτε ένα νέο βιβλίο από το Logan Brown, το οποίο κυκλοφόρησαν εκδόσεις BPB Publishing. Στην κοιλιά του μπαμπά μου. Δεν υπάρχει τίποτα στην κοιλιά του μπαμπά σου, εκτός και αν είναι μαμά και απλά δηλώνει μπαμπάς. Δεν υπάρχει τίποτα, δεν μπορούν να γεννήσουν. Δείτε εδώ πέρα. Βιβλίο για μικρά παιδάκια που τους δείχνει ότι και καλά οι άντρες είναι έγκυοι. Δηλαδή πουλάει παραμύθια. Είναι τόσο ηλίθιο, λέει, τόσο ακατάλληλο, είναι παράλογο. Σταματήστε να λέτε ψέματα στα παιδιά και να τους μπερδεύετε. Και τέλος, το ράδιο Αρβίλα, παλιή καλή αμάν θα λέγαμε, θύελα αντιδράσεων στο Twitter, μας λένε τα προοδευτικά μέσα, για τη συνέντευξη, λέει, με τον Κασελάκη. Η ράδιο Αρβίλα ξεκίνησαν το βράδυ της Δευτέρας για τη 17η σεζόν, κάπως αργήσαν τώρα, τι Νοέμβριο. Six packs κυλιακών. Και έκαναν βίντεο που σατιρίζουν τον Κασελάκη και τον Τάιλερ. 1,87 ύψος. Και λέει, πώς θέλετε, λέει, το αγόρι σας. Λέει, θέλουμε δύο αγόρια, λέει, γαλανομάτες με six packs κυλιακούς και τέτοια. Μισό λεπτό, σας παρακαλώ, χίλια συγγνώμη. Και μετά κάνει και παρέμβαση ο Αχιλλέας Μπέος. Τι να πω! Αυτό εδώ το επεισόδιο, λοιπόν, το χαρακτήρισαν ρατσιστικό προς τους LCD και τον κύριο Κασελάκη. Προφανώς σας τσούζει είναι η αλήθεια, διότι η Ράδια Αρβίλα μάζευαν όλα αυτά τα χρόνια κλασικό κοινό του ΣΥΡΙΖΑ, μόνο που ανήκουν στον ΣΥΡΙΖΑ της λίγο πιο πατριωτικής αριστεράς, ξέρετε. Όχι και τόσο της προοδευτικής αριστεράς του κυρίου Κασελάκη. Γιατί θυμίζουμε τις παλιές καλές εποχές του Αμάν που μαζί με τον Καλυβάτση κάνανε σάτυρα και για τους LCD και κάνανε κάποιο πολύ χοντρό χιούμορ για τα σημερινά δεδομένα, εντός εισαγωγικών χοντρό. Γιατί τώρα έχουμε καταντήσει να υπάρχει πολιτική ορθότητα στα πάντα και σε όλα όσα λέμε. Μακάρι να συνεχίσουν έτσι στο ίδιο ακριβώς μοτίβο η Ράδιο Αρβίλα. Κλείνουμε με φωτογραφίες. Εδώ έχουμε μόδα από την Μπούχου, νέα συνολάκια,
τι είναι αυτό, φούστα για άντρες. Εγώ θυμάμαι τον Τζιμπρίλ Σισέ φορούσε φούστα και το Σάκη Ρουβά. Δεν θυμάμαι άλλους να βγαίνουν έξω με φούστα. Το μπούχου είναι λογικά γιατί το φοράει ο άντρας και είναι σε φάση μπούχου και κλαίει με αυτό το πράγμα με το οποίο βγαίνει έξω. Εδώ βλέπετε και τους ώμους, αυτά είναι. Λοιπόν, παιδιά, μπούχου, ένα ωραίο cancel, μπορεί να συνεχίσει να ψωνίζει το 4-5% εκεί. Based Anna Διαμαντοπούλου. Εύχεται να μην γίνει δια της βίας η Ευρώπη σκουρόχρωμη. Η Άννα Διαμαντοπούλου, η οποία είχε διατελέσει υπουργός επιποχής Πασόκ, από ό,τι φαίνεται δεν είναι τόσο προοδευτικούλα όσο ο Νίκος Ανδρουλάκης. Ανήκει στο παλιό Πασόκ το Ορθόδοξο και τότε δεν υπήρχαν προοδευτικούλικα πραγματάκια. Οπότε σας πετσόκοψε ένα Διαμαντοπούλου και περιμένουμε και άλλους Πασόκους και Σιριζέους να κάνουν come out, όχι το come out που ξέρετε ορισμένοι από εσάς, το come out από την ανάποδη, από τη συντηρητική πλευρά. Το δικό μας το καλό το come out. Μακάρι να βγουν και να πούν και αυτή τη γνώμη τους, γιατί είναι ας πούμε 95% βέβαιο, αν δεν γίνει κάτι συνταρακτικό, τα επόμενα 100 χρόνια όντως η Ευρώπη να γίνει καφετή χρώματος και να έχουμε τα βίντεο σαν και αυτό και να τα βλέπουν τα εγγόνια μας και τα δυσέγγονά μας και να λένε κοίτα να δεις τι λέγανε αυτοί τότε και κοίτα να δεις που δεν έκαναν τίποτα για να τα αλλάξουν όλα αυτά. Και κλείνουμε με την αγαπημένη μου είδηση για αυτή την εβδομάδα, την κράτησα για το τέλος. Εδώ έχουμε είδηση από τον Γκαζέτα και από άλλα μέσα. Το Τσε Φλόρες είναι το πρώτο trans και non-binary άτομο διαιτητή στο NBA. Λοιπόν, εδώ βλέπετε γυναίκα που έκανε μαστεκτομή, δηλώνει άντρας, αλλά όχι, μισό λεπτό, δεν δηλώνει άντρας, δηλώνει they them. Είναι ουδέτερο, είναι το Τσε Φλόρες. Πώς λέμε, το σκρίνιο, το κομωδίνο είναι το Τσε Φλόρες και έτσι πρέπει να το λέμε γιατί εμείς πάντοτε σεβόμαστε πραγματικά το φίλο που δηλώνει άλλος. Δηλαδή, πώς λέμε, το Pokémon είναι το Τσε Φλόρες. Δηλαδή, μην πάει κανείς στο NBA και του πει τίποτα περίεργο. Εδώ, το βλέπετε. Λοιπόν, και φυσικά θα ακολουθήσουν και άλλοι διαιτητές, ενδεχομένως και στο ποδόσφαιρο, θα το δούμε στην πορεία. Αυτό ήταν το νέο Walk Fiesta. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Φυσικά, αν είστε νέοι στο κανάλι, μπορείτε να κάνετε subscribe. Κάθε Παρασκευή ξεπουπουλιάζουμε τη Walk Agenda. Μείνετε στην παρέα μας γιατί έχουμε να δούμε πάρα πολλά ακόμη. Περιμένω τη γνώμη σας στα σχόλια οπωσδήποτε και τα λέμε. Να είστε καλά.